Κύριε Γιώργο, ζητώ τη συμβουλή σας. Μάλιστα, ένας σοβαρός άνθρωπος. Θέλω να σας ρίξω μπατσάκια στον ποπό και εσείς να με μαστιγώσετε. Θεωρούμε ανώμαλος. Συμβουλέψτε με τι να κάνω. Τίποτα ρε φίλε, να κάνεις μια ζωή πιο ήρεμη. Είσαι ανώμαλος πολύ. Δεν είσαι λίγο. Δηλαδή τι θες να συμβουλέψω εγώ τώρα? Πάμε βρει ένα κοριτσάκι. Είναι δυνατό να με βάλεις εμένα να με βάλεις να μου δώσεις μαστίγιο κι εγώ θα σε κάνω έτσι? Είσαι με τα καλά σου, σε παρακαλώ πολύ. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Αυτή είναι η συμβουλή που δίνουμε? Ναι, κύριο, ωραία. βγάλε το κτίνος από μέσα σου. Α, αυτό δηλαδή, βγάλε το κτίνος. Πώς το βγάζεις? Βγάλε το ρε παιδί μου, λες, δεν το θέλω αυτό. Δεν θέλω να πάμε τον κύριο Γιώργο για μπατσάκια και μαστίγια. Ο 692 θέλει μια συμβουλή. Ναι. Θέλω τη συμβουλή σου, λέει. Όταν βρίσκομαι σε φάση παλινδρόμησης του μωρίου μου, τη στιγμή που εξπερματώνω, να κρατάω την αναπνοή μου? Ρωτά ο φίλος ο 692, ζητά τη συμβουλή σου, αγαπητέ Γιώργη. Βαθμολόγησε τον. Αυτός, εξαιρετικός. Εξαιρετικός. Τι θα κάνω τώρα όμως, τι συμβουλεύεις τον άνθρωπο? Ναι, ποιο να την κρατάει? Ρε φίλε, δεν ξέρω. Σίγουρα θα την έχει ξυπέ πάνω από 2 φορές στη ζωή του. Μία κρατητή, μία θα αναπνέει και θα δει τη διαφορά. Δηλαδή, τι να του πω εγώ? Θα βάλει και λίγο το μυαλό του. Μια έτσι θα κάνει και βγήκε. Και τελείωσε και βλέπεις τη διαφορά. Κύριε Γιώργο, λέει ο 534, δίνομαι με γυναικεία όρουχα και ξενυχτάω με όνειρο να κάνουμε έρωτα. Θέλω να με συμβουλέψεις πώς να πραγματοποιήσω το όνειρό μου. Τώρα τι να τον πεις αυτό, ρε Κώστα? Δεν ξέρω, συμβουλές δεν λείψεις, τη δίνεις? Ναι, αλλά τώρα ντύνεται με γυναικεία σόρουχα και περιμένει πότε τον πάρω εγώ τηλέφωνο τώρα. Ναι, ας συμβουλέψω ότι θα βάζεις αντρικά. Ξεκίνα με μια σκελέα. Μπράβο. Άγρια. Να σε τζαγκρουνίσει. Ναι. Και μετά πάρε κανένα σλιπάκι. Όχι, σοβρακάκι. Μποξεράκι. Ένα μποξεράκι. Και βγάλε αυτές τις. Δεν είναι όνειρο αυτό που έχεις, αγόρι μου. Δεν μου λες, μήπως μέσα από το σοβρακάκι μπορεί να φοράει την κοιλότητα που θέλει? Όχι. Άστο να ανασωθεί ο άνθρωπος τώρα. Μια και έξω κόβονται αυτά. Θα το τσιγάρο. Μια και έξω. Ναι, κόφτα φίλε. Κόφτα δεν κάνει. Μπάρμπα Γιώργο και κοφτάκι. Μετά από ένα πατσαδάκι, 2 ρέγγες για να χαλαρώσω. 2 ρέγγες και 6 καυτερές φιβεριές, πήρε φωτιά το σπά μου. Συμβουλέψτε με παρακαλώ πώς να χαλαρώσω. Ευχαριστώ. Μπόλικο κρύο νερό, φίλε. Κάτσε. Σε πρώτη φάση έχει αιμορροίδες. Αφού πήρε φωτιά το σπά. Πήρε το φωτιά από το πολύ το καυτερό που έφαγε. Γιώργο, έφαγε 2 ρέγγες και 6 καυτερές. Και 6 καυτερές. Ένα πατσά. Δηλαδή στο Σιμοχέ σίγουρα θα έχει καψίματα. Έχει αιμορροίδες. Γιατί αν δεν έχει αιμορροίδες, νεράκι να πούμε και την έβγαλες. Αν έχει κρύο και πολύ και μακριά από χαρτί. Εάν έχεις όμως αιμορροίδες, τελική την αληφή. Κρέμα, αυτή την πορτοκαλί. Έχει μια κρέμα, τη βάζεις τον τόσουπά, λεβά το χτυλοδάσα με για να έχουν και οι αιμορροίδες να πούμε να ρουνεπά το μακαφό. Τα με λεβάζω το σουπά, το στολάκι πει από το ρονέ, νιξτοά στο κρύ, ρίξε λοιπόν ρονέ στον πάτο σου, στον το σουπά και σε 6 φετό κου. Για να σ' αγαπώ